σώπα, παιδί μου, σώπα, μη κλαις, με έχεις τρελάνει. Τι θες, να πεινάς, να σου βάλω να φας. Τι θες, να σου κάνω μπάνιο, να σ' αλλάξω, πες μου, τι θες να με κάνεις. Πτώμα είμαι, τρεις φορές κλάβες από τις καλωσιά. Τι είναι, πάλι κλαίει αυτό. Συνέχεια κλαίει, Μανώλη, δεν μπορώ, με έχει τρελάνει, πάρ' το λίγο, δεν μπορώ. Κλαίει συνέχεια, με έχει τρελάνει, δεν μπορώ, άλλο, δεν για όνομα του Θεού. Τι είναι αυτό, μην κλαίς. Πάλι καστρώθηκες, ε, πάλι. Και σήμερα το πρωί που έφυγα μια χαρά σου, να πείτα ήταν η κοιλιά σου. Μην κλαίς. Αυτό δεν είναι, εντάξει. Τι, να μου κάνει άλλο μου, όλοι θα βλαμμένα. Λεφτά, σωθήκαμε. Μην κλαίς, σωθήκαμε. Γεννά λεφτά. Γεννά λεφτά, μην κλαίς, σωθήκαμε. Μην κλαίς, όχι πια. Όχι πάλι, δεν αντέχω άλλο. Καλέ, σταματήστε το λίγο, έλεος! Στον ύμνο σου ότι γέναγες λεφτά και πού τάξεις τώρα. Εντάξει, να σου πω κάτι, μπορεί να είναι γούρι. Τι γούρι, παιδί μου, άγχος είναι. Άγχος, Μανώλη, έχω χάσει τον ύπνο μου, με καταλαβαίνεις. Πώς θα πληρώσουμε το χρέος στην ασφαλιστική, Παναγία μου. Ανάθεμα, βρε την ώρα και τη στιγμή που σ' άφησα να με πείσεις να κάνω κομπίνες. Έλα, μωρό, μην βλέπεις μόνο τα αρνητικά. Δες το από τη θετική του πλευρά, ας πούμε. Άμα πάμε φυλακή, τι καλό θα μας συμβεί. Ναι. Εγώ δεν θα χρειάζεται να αγοράζω καινούρια ρούχα. Και εσύ θα μπορείς να παχύνεις όσο θες, να πας στο φυσιολογικό σου βάρος. Να! Ηλίθιε! Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που σε γνώρισα, ρε! Μου έχεις καταστρέψει τη ζωή! Σκουπίδι! Να! Να σε σένα! Το καλό πρωί-πρωί! Ήρθες για να με συγχύσεις! Μια χαρά ήμουν στην ησυχία μου! Βλέπεις εσύ όνειρα να πούμε. Εσύ είσαι σκουπίδι! Στον! Στον! Ναι! Έλα, μαμά! Όχι, εδώ μιλούσαμε. Χαίρομαι, μαμά, που σ' ακούω έστω και μια φορά το χρόνο. Τι θες να βρεθούμε? Γεια σου, Μανουλά. Έλα, έλα, σε ιδίες κάτσε. Επιτέλους, το βρήκες στον δρόμο. Τι έγινε, ρε μάνα, γιατί συναντιόμαστε κρυφά σε παράνομο ζευγαράκι? Να σου πω, δεν μπορούσα να στα πω από το τηλέφωνο. Τον ξάδελφό μου, τον Αγισίλο, τον θυμάσαι? Όχι, τι κάνει αυτός? Πέθανε. Μπακούρι και άκληρο, σαν το σκυλί. Βρε τον Αγισίλαο, και τι με νοιάζει με ένα ρε μάνα. Ό,τι είχε, το άφησε σε μένα. 200.000 περίπου μετρητά και ένα ξενοδοχείο. Τι έκανε ο Αγισίλαος, είχε 200 χιλιάρικα ο Αγισίλαος. Και ένα ξενοδοχείο στη λίμνη Πλαστήρα. Βρε το ξενοδοχείο εκεί που βρίσκεται. Τα 200 χιλιάρικα τώρα τα έχει εσύ, είναι μέσα στην τσάντα σου, έχει. Δικά σου είναι όλα. Εγώ δεν τα χρειάζομαι. Δικά μου. Μάνα, με σώνεις, μάνα. Έλα. Δηλαδή, έλα. Όχι εσύ, ο Θείος ο Αγισίλαος μου. Πέθανε ο Θείος ο Αγισίλαος. Yes! Ζωή σε λόγου μας, καλή του ώρα. Μάνα, δεν μπορείς να φανταστείς πόση ανάγκη τα έχω εγώ αυτά τα λεφτά. Δεν μπορείς να φανταστείς όμως. Γιατί σκοπεύεις να αγοράσεις κανένα σπίτι? Τι σπίτι, παιδί μου, το θέμα είναι να μην μου κλείσουν το σπίτι. Πότε μπορώ να τα πάρω? Μη βιάζεσαι. Γιατί? Πρώτα θα μου πεις τι σκοπεύεις να τα κάνεις και αναλυτικά, όχι στο κουβεντιαστό. Και θα μου φέρεις και αποδείξεις. Κοίταξε, μαμά, έχουν συμβεί κάποια πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζεις. Απάτη! Δικός μου ο γιος Απάτη! Πώς σε κατάτησε, μωρέ, έτσι αυτός ο χτυκιάρης ο πατέρας σου? Τι κακό σου έχει κάνει, Παναθεμάτωνα! Όχι, δεν φταίει ο παπάς. Δικό μου ήταν το σχέδιο. Ναι, γιατί, μαμά, εγώ το έχω με μια κοπέλα. Δεν στο είχα πει τόσο καιρό, αλλά πρέπει να το μάθεις. Ελένη τη λένε, είμαστε μαζί πολλά χρόνια και... Ήρθε η στιγμή να την αποκαταστήσω. Ναι, πρέπει και εγώ να είμαι τάξη στις αντρικές μου υποχρεώσεις. Με κυνηγάνε τα αδέρφια της, με κυνηγάει η οικογένειά της, με κυνηγάει και η ίδια καμιά φορά. Αλλά πώς να την αποκαταστήσω την κοπέλα που είμαι φτωχός? Και αυτή η φτωχιά είναι. Οπότε μου ήρθε αυτή η ιδέα για να φτιάξουν μια καινούργια ζωή. Με κλέψια, βρε! Και καλά η λεγάμενη συμφώνησε. Καλό κουμάς θα είναι κι αυτή. Όχι, δεν συμφώνησε, αφού δεν το ήξερε. Αλλά με πιάσανε και το έμαθε. Και μετά μου έκανε μια φασαρία άλλο πράγμα. Έχεις καμιά φωτογραφία μαζί σου? Σιγά μην έχω φωτογραφία, τι τη θες? Να τη δω, είμαι φυσιογνωμίστρια. Έχω μια στο κινητό, ξέρω εγώ, αλλά είναι... Πώς την ακαλέ εδώ, να τη δω. Wow, τι ξενοδοχιάρα είναι αυτή, ρε. Ακριβώς πάνω στη λίμνη, ε. Δεν είναι αυτό πάνω στη λίμνη, το άλλο, στο βουνό. Στο βουνό πού? Ναι, εκεί ψηλά, στο βουνό. Εξαιρετική θέα. Όλη λίμνη πιάτο. Ποιο αυτό το σκατό? Αυτό μοιάζει με μαντρί που το έχουν ρίξει πάνω σύγκομα. Είναι ένα συμπαθητικό διόροφο. Δεν φαίνεται καλά στη φωτογραφία. Δεν φαίνεται καθόλου. Εντάξει, δεν είναι και τεσσάρων αστέρων. Αλλά η περιοχή είναι τουριστική. Θα δουλέψετε και θα το επεκτείνετε. Δεν πειράζει, κάτι είναι γι' αυτό. Δεν είχα ποτέ τίποτα δικό μου. Δεν είναι δικό σου, ούτε τα λεφτά. Πρώτα θα μου υποσχεθείς
Τι λέω, θα μου υπογράψεις ένα συμφωνητικό και άμα τηρήσεις τους όρους θα το γράψω στο όνομά σου. Τι συμφωνητικό λες, ρε μάνα. Θα κρατήσω βέβαια την υψηλή κυριότητα, ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Πας καλά, παιδάκι μου, στο σπλάχνο σου, στο παιδί σου, στο αίμα σου, έτσι, δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Καμία. Ο πατέρας σου έχει κάνει σαν τα μούτρα του. Ή θα αλλάξεις μυαλά και θα μου το αποδείξεις, ή αλλιώς δεν έχει τίποτα από μένα. Οι όροι είναι δύο. Α, δύο. Πρώτον, θα νοικοκυρευτείς, θα παντρευτείς εκεί την Ελένη. Την Ελένη? Γιατί να παντρευτώ την Ελένη? Αυτή δεν ήθελες, παιδάκι μου, για αυτήν δεν τα έκανες όλα για να την αποκαταστήσεις. Α, την Ελένη την κοπέλα μου λες, ναι, ναι. Δεύτερος όρος. Δεύτερο. Μακριά από τον αχαήρευτο τον Αργύρι. Δεν θα έχεις καμία επαφή μαζί του. Κόβεις και την καλημέρα. Τι λες, μωρέ, θα τον βλέπω και δεν θα του μιλάω. Δεν θα τον βλέπεις. Αυτός θα είναι εδώ και εσύ θα είσαι εκεί. Γιατί θα αναλάβετε το ξενοδοχείο μαζί με τη γυναίκα σου. Λοιπόν, σε ακούω. Κάτσε λίγο να το σκεφτώ. Ακόμα και στα τηλεπαιχνία τους δίνουν λίγο χρόνο. Ή αποφασίζεις ή φεύγεις. Όχι, όχι, περίμενε, περίμενε, περίμενε. Εντάξει, δέχομαι. Θέλω όμως πρώτα μια προκαταβολή από τα φράγκα. Για να πάρω το δαχτυλίδι. Πώς, θα κάνω πρόταση γάμου χωρίς δαχτυλίδι ή με ταπί? Εντάξει, θα σου δώσω. Θα μου φέρεις όμως την απόδειξη από το δαχτυλίδι. Και αύριο θα έρθεις να υπογράψουμε το συμφωνητικό. Αύριο, κάτσε, κάτσε, παιδί μου, μισό λεπτάκι. Να συζητήσω πρώτα με την Ελένη. Μπορεί να μην δέχεται να παντρευτεί έναν εγκληματία. Ή αύριο ή ποτέ. Εξηγηθήκαμε. Θα μας δώσει μάλλον τα λεφτά. Για πού τα βρήκε αυτή καλά τα λεφτά? Πέθανε ένας αδερφός της θείας μου, πολύ αγαπημένος. Δεν τον είχα δει ποτέ στη ζωή μου. Ένας μαγκούφ, τα μάτς, τα μάτς. Βέβαια δεν θα μας δώσει και τα 250, θα μας δώσει τα 200, αλλά τα άλλα 50 θα τα βρούμε κάπως. Θα τα βρούμε τα υπόλοιπα. Ρε Μανώλη, θα τα βρούμε τα υπόλοιπα. Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ να την έχεις καλά αυτή την άγια γυναίκα. Πώς τη λέτε, μάνα σου? Δέσποινα. Τη Δέσποινα. Θεέ μου, τη Δέσποινα και τα μάτια σου. Πες το κι εσύ. Και αφού σωθήκαμε, έλεγα μήπως εσύ θέλεις να βγούμε έξω να τη γιορτάσουμε. Θα το κάψουμε, Μανολάκι, θα το κάψουμε. Επίσης, μου, εσύ, ελληνικά ξένα. Ξένα. Ανεβάς το τραπέζι μου, κουκλά μου γλυκιά. Χορέψε και σπάστα όλα του. Τσι τσι, παιδιά. Γεια μας, για άλλο κακό να πηθούμε. Πολύ σημαντικό. Ο Αργύρης δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Έτσι η μάνα μου δεν τα πάει καλά μαζί του και δεν θέλω να του δίνει λογαριασμό. Ούτε τι κάνει, ούτε τι ράνει. Άσε που άμα μάθει για τα λεφτά είναι σίγουρο ότι θα τη ζητήσει δανεικά. Δανεικά και γύριστε, εντάξει. Ναι, Μανολάκη, αλλά στη μάνα μου πρέπει να το πω. Διότι κάποια στιγμή θα ρωτήσει, δεν γίνεται. Εντάξει, πες της το, αλλά θα τη βάλει να ορκιστεί, δεν θα το πει σε κανέναν. Εντάξει, μην ανησυχεί. Όταν πρέπει είναι τα ποσά, δεν στην ηριά τη κυρία Δέσποινα. Δεν σου είπα και τ' άλλο. Δεν είναι μόνο τα λεφτά. Τι είναι, καλέ? Είναι και ένα ξενοδοχείο που θα μου δώσει μάνα μου. Συγγνώμη, έχει μάνα σου ξενοδοχείο? Όχι, παιδί μου, η μάνα μου, ο θείος που τα κακάρωσε. Συγγνώμη, έχει μάνα σου ξενοδοχείο? Όχι, παιδί μου, η μάνα μου, ο θείος που τα κακάρωσε. Το άφησε το ξενοδοχείο στη μάνα μου και η μάνα μου θα μου το γράψει. Φοβερό ξενοδοχείο, λουξ. Σοβαρά? Με όλα τα κομφόρ, στη λίμνη πλαστήρα. Όχι στη λίμνη, είσαι γάμι, φανταστείς. Μέσα στη λίμνη, κέντρο. Μπράβο, ρε Μανολάκη, σου έφεξε, μπράβο. Μας έφεξε. Στην υγειά της κυρία Δέσποινα. Στην υγειά της κυρία Δέσποινα.